Γεια σας παιδιά, είμαι ο Νίκος και έχω μαζί με το φίλο μου τον Μάριο. και σήμερα θα δοκιμάσουμε αυτά τα δύο snacks. Είναι η Dubai Chocolate, σε όλους πως γνωστή, και τα Pocky, πως λέγονται. Για καλού και για κακού, μην φτύσουμε κάτι, έχουμε ένα μπολ και νερό. Ναι. Και πάμε να ξεκινήσουμε. Άστα. Με τι να ξεκινήσουμε? Εγώ λέω να ξεκινήσουμε με το μικρότερο και να πάμε στο μαγαζί. Οκ, πάμε. Είναι κάπως μπροστά, κάπως έτσι. Έχει να το σπάσεις εδώ. Από μέσα είναι έτσι. Πάρ' το μισό. 3, 2, 1. Βρέκα πλάκα δεν είναι κακή. Ναι, καλή είναι. Αλλά πάνω από 8... Πάνω από 8,7 δεν παίρνει. Δεν είναι καλή. Έχει ωραία γεύση, έχει γεύση σοκολάτα. Είναι στην αρχή φιστίκι, λες και τρως φιστίκι. Και μετά πάει και γυράει στη σοκολάτα. Άμα τη δοκιμάσεις πάρα πολλές Φορές. ναι, θα τη συνηθίσεις, δεν θα θες να αλλάξεις γλυκό. Είναι ωραία. Ας την εδώ πέρα. Ας πάμε τώρα σε αυτό. Κάτω εδώ μέσα. Μια μπουκιά. Πάμε να δοκιμάσουμε τώρα τα πόκι. Δεν βάλουμε βαθμολογία σε αυτό. 8,5. 7,5 στα 10. Σκουπίδια. Πάμε τώρα στα πόκι. Αυτό ήταν από το Dubai, τώρα αυτό έχει κορεάτικα γράμματα. Κινέζικα, Είναι- δεν ξέρουμε τι είναι. Είναι cookies and cream flavor. Δηλαδή Oreo, γιατί εδώ πέρα έχει το σήμα του Oreo. Μπορεί και να Θα είναι, πιω δεν λίγο ξέρω. νεράκι να αλλάξει η γεύση. Ναι, όντως. Και πάμε να τα ανοίξουμε. Είναι σακουλάκι τέτοιο. Εύχομαι να μην είναι ένα, να είναι Είναι πολλά ρε. εδώ πέρα. Κάτσε, θα τα δούμε τώρα. Άνοιξε τα. Άνοιξε. Όπως βλέπετε, Να βάλω στόμα. εγώ τουρίστας, αυτός δουλεύει. Ένα ψαλί. Ένα ψαλίδι. Είσαι σε κάμερα μάλλον να το πάρεις τώρα να το ανοίξεις. Το κάμεραμάν. Μας σώζει για άλλη μια φορά. Μας έσωσε. Να πάρω, να πάρω. Μην πας, κάτσε. Δεν δώσε λίγο χέρα. Ελίτσα. Με αγχώνει αυτό, έτσι πως φαίνεται. Είναι κάπως έτσι. Σαν εκείνα εκεί που ανάβεις τα κεράκια. Εγώ πήρα Ναι. μισό. Πάρε άλλο ρε μπρο. Θα τα βγάλουμε όλο, περίμενε. Πάρε ένα τέτοιο. Πάρε ένα πήρε το τέτοιο μεγάλο. και πάρε και αυτό μαζί, άντε. Ωραία. Αλμυρά είναι. Εγώ του βάζω. Περίμενε. Εντάξει. Είναι αλμυρά, δεν είναι γλυκό. Αυτό είναι αλμυρό. Το γύρο είναι ένα γλυκό. Εσύ νιώθεις τώρα αυτό που είναι αλμυρό. Αυτό εδώ το βλέπεις, αυτό. Αφήστε το αυτό το άσπρο. Αυτό είναι αλμυρό. Γεύεσαι μόνο αυτό. Αυτό εδώ. Εγώ θα το βάλω. Καταρχάς είχε γεύση μπισκότου με λίγο ωραίο. Μπισκότο, αυτά τα αλμυρά μπισκότα που βρίσκουμε όλοι στα σούπερ μάρκετ. Αυτό. Όλα θα τα βάζεις τώρα. Ή όχι. Αυτά τα κριτσινάκια που έχουν απ' έξω Το μάθω. τα τέτοια.
Πώς λέγονται, αυτά. Έχουν ακριβώς αυτό είναι. Απλώς με σοκολάτα απ' έξω. Τελικά, όπως μου φαίνεται, δεν το χρησιμοποιήσουμε αυτό καθόλου. Σκουπίδια. Και τώρα... Μάντεψα. Τι. Εντάξει. Εντάξει. Βαθμολογία. Ωραία. Ήρθε η ώρα. Και μετά θα δούμε, Εσύ θα είπες. βρούμε ποιο είναι το καλύτερο. Εσύ το είπες βαθμολογία. Εγώ σκέφτομαι. Εγώ του βρήκα, θα του του βάλω ένα 2 στα 10. Ήταν 5. χάλια. 5 στα 10 μόνο και μόνο επειδή μου αρέσει το τέτοια. τα Αλμυρά. Τα αλμυρά το μέσα. Μόνο και μόνο γι' αυτό. Ωραία. Τώρα θα τα βαθμολογήσουμε. Θα δούμε ποιο είναι το καλύτερο. Πρέπει κάποιος να πάει ξανά εκεί να το πάρει. Δεν έχει. Δεν έχει άλλο. Όχι, ενώ για να τα Το δείξουμε. σκουπιδάκι. Ναι, για να τα δείξουμε. Dubai chocolate. Μπάει. Με ανοιχτό πόκι. Μην διαβάζεις τα κινήσεις αυτό. Ωραία. Dubai chocolate και πόκι. Όποιος ξέρει κινέζικα, ιαπωνέζικα τι είναι, να μας γράψει κάτι στα Πόκι σχόλια. λέει ρε. Είναι το πόκι. Πόκι. Εγώ Λοιπόν. λέω με διαφορά αυτό. Ναι. Βάλαμε 8,5 και σε αυτό βάλαμε 5 και 2. Αυτό είναι το καλύτερο που έχω ξαναδεί σε όλο τον κόσμο. Άντε τώρα! Μην ευριάσω. Αυτό θα πείτε όλοι. Αυτό. Κουπίδια εσύ. Όχι, θα σε φάω εσένα. Αλλά τέλος πάντων. Λίγο νεράκι για να κλείσουμε το βίντεο. Ναι. Ωραία. Λέγε. Αυτό ήταν το βίντεο. Άμα σας άρεσε κάντε ένα like, ένα subscribe. Γράψτε μας στα σχόλια, άμα τα έχετε δοκιμάσει, ποιο σας άρεσε περισσότερο. Και τα λέμε στο επόμενο βίντεο.